Καλωσορίζουμε την κυρία Μαρία Βιτινίδου, σχεδιάστρια μόδας και ιδρύτρια της σχολής μόδας Athens Fashion Club. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας, χαίρομαι που είμαι πάλι ξανά στα μέρη σας. Έτσι, και εμείς χαιρόμαστε που μας ήρθατε από την Αθήνα. Έχουμε πολλά να συζητήσουμε. Η κυρία Βιτινίδου είχε έρθει και πέρσι στην εκπομπή μας ως επικεφαλής. Την ξέρω την κυρία Βιτινίδου. Όχι, είχε έρθει συγκεκριμένο ως επικεφαλής του προγράμματος Γυναικείας Επιχειρηματικότητας στις Φυλακές Κορυδαλλού. Και τώρα έχουμε και τα αποτελέσματα να μας πείτε. Αλλά θα λάβετε μέρος και σε διαγωνισμό. Σας το είχα υποσχεθεί, αλλά μου το είχατε υποσχεθεί κι εσείς. Εγώ το διαγωνισμό δεν το περίμενα όμως. Μπράβο, συγχαρητήρια. Έχουμε έτσι Έχουμε πολλά να πούμε. Πολύ περιέργεια να δούμε εάν όλα πήγαν καλά και τα αποτελέσματα έχουν θετικό πρόσημο. Έχουν θετικό πρόσημο. Είναι ελπιδοφόρα. Έχουν θετικό πρόσημο, όπως το είπατε, στην κοινωνία. Αυτός ήταν ο στόχος. Την τελευταία φορά λοιπόν που είχαμε έρθει εδώ στην εκπομπή σας, μόλις είχαμε ξεκινήσει το πρόγραμμα ενίσχυσης γυναικείας επιχειρηματικότητας και επανένταξης κρατουμένων γυναικών μετά την αποφυλάκησή τους από το σοφρονιστικό κατάστημα Κορυδαλλού. Μόλις είχαμε ξεκινήσει. Είχαμε δημιουργήσει το πρόγραμμα, την εκπαίδευση, μία φορά την εβδομάδα σε τακτική βάση. Υπήρχε έντονο ζωηρό ενδιαφέρον για συμμετοχή. Υπήρχε ενδιαφέρον που εγώ ίδια δεν το περίμενα. Να πω καταρχήν ότι για μένα δεν υπήρχε καμία διαφορά αν βρισκόμουν μέσα στις φυλακές Κορυδαλλού ή μέσα σε μία τάξη. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Οι κοπέλες όλες ήταν πολύ συμμετοχικές, πολύ ομαδικές στη συζήτηση και ήταν αυτό το οποίο ήθελα να τους δώσω. Τη δεύτερη ευκαιρία, δηλαδή να ξαναδούμε τα πράγματα από την αρχή και πώς μπορούμε να εκπαιδευτούμε στην νόμιμη επιχειρηματικότητα. Υπήρχαν κοπέλες μαθήτριες που δεν είχαν καμία σχέση με τη μόδα και το σχέδιο. Δηλαδή ούτε ραπτική μηχανή δεν είχαν πιάσει στα χέρια. Ναι, κάποιες λοιπόν δεν είχαν καμία σχέση με το σύγχρονο επιχειρήν, δεν είχαν ασχοληθεί ούτε με τη μόδα. Κάποιες όμως είχαν ήδη επιχείρηση, την οποία την είχαν κλείσει και για κάποιους λόγους βρίσκονταν μέσα. Και κάποιες να υποθέσω ότι πάντα ήθελαν να ασχοληθούν, αλλά δεν ήξεραν το πώς και με ποια αφορμή το πράξουν. Να σας πω ένα μικρό παράδειγμα για να δείτε πώς μας επηρεάζει η εκπαίδευσή μας στην εξέλιξη που θα έχουμε ως επαγγελματίες, αλλά και το περιβάλλον μας. Το γνωρίζουμε ότι το να αλλάξουμε τα ταμπελάκια σε ένα ρούχο όταν το εισάγουμε από το εξωτερικό χαρακτηρίζεται λαθρεμπόριο ρούχων. Όχι. Δηλαδή έρχονται ρούχα. Τα βάζουμε στην Ελλάδα και τα βαφτίζουμε ελληνικά. Αυτό δεν επιτρέπεται. Ακόμη και αν η εσωτερική ταμπελίτσα μέσα γράφει ότι είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Κίνα ή από οπουδήποτε. Ναι, πρέπει το ρούχο να αναφέρει συγκεκριμένα τη χώρα παραγωγής και τη χώρα προέλευσης. Ο διαγωνισμός τώρα, η υποψηφιότητα πώς προέκυψε? Οι μαθήτριες ήταν καλές. Οι μαθήτριες ήταν καλές. Το αποτέλεσμα δεν είπαμε ποιο. Το αποτέλεσμα ήταν ότι μετά από 3 μήνες που ολοκληρώθηκε, είχαμε πάρα πολύ μεγάλο ενθουσιασμό. Φτάσαμε στον εκπαιδευτικό μας στόχο, δηλαδή να δημιουργήσουμε ένα εικονικό fashion brand για ένα δημιουργικό οργασμό. Ναι. Μα πάντα σε μια εκπαίδευση υπάρχει οι περισσότεροι εκπαιδευτικοί στόχοι. Ο στόχος λοιπόν ο δικός μας είναι να δημιουργήσουμε μια εικονική επιχείρηση μόδας, στην οποία η βιώσιμη μόδα θα είναι το κυρίαρχο συστατικό, δηλαδή θα είναι το value proposition, η πρόταση αξίας που θα παρέχει αυτό το fashion brand. Άνω τελεία. Εξηγήστε λίγο στους τηλεθεατές τι σημαίνει με 2 λέξεις βιώσιμη μόδα. Είναι όλες αυτές. Στο πνεύμα και το κλίμα της συζήτησης. Αντίστοιχα υλικά από άλλες εκθέσεις και συμμετοχές, βέβαια, αλλά το νόημα είναι αυτό που βλέπουμε στις εικόνες μας. Τι είναι λοιπόν βιώσιμη μόδα? Λοιπόν, τα ρούχα που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι ρούχα τα οποία έχουν παρουσιαστεί από σπουδαστές της σχολής. Με χορηγία υφασμάτων από Πορτογάλους κατασκευαστές σε συνεργασία με την Πορτογαλική Πρεσβεία. Και βιώσιμη μόδα σημαίνει ότι χρησιμοποιούμε καταρχήν σαν βάση οικολογικά υλικά. Το γνωρίζω ότι υπάρχει ύφασμα από γάλα, ύφασμα από φελό, ύφασμα από τσουκνίδα, ύφασμα από κάναβη. Από κάναβη το ήξερα. Από γάλα, λοιπόν, όχι, εσείς μας άρα λοιπόν τα υπόλοιπα αγνοούσα. Το ένα λοιπόν είναι να ξεκινήσουμε να χρησιμοποιούμε πιο οικολογικά υλικά και ανακυκλωμένο πολυεστέρο για παράδειγμα. Είναι βιώσιμη μόδα και όχι μόνο, είναι και όλες οι τεχνικές τις οποίες θα χρησιμοποιήσουμε με στόχο την αειφόρο ανάπτυξη και την κυκλική οικονομία. Υπάρχουν διάφορες στρατηγικές. Για παράδειγμα, το ρεύμα που καίμε αυτή τη στιγμή δεν σημαίνει ότι είμαστε sustainable στον τρόπο λειτουργίας. Όταν καταναλώνουμε ρεύμα, όταν μπαίνουμε ξανά στη διαδικασία παραγωγής νέων υλικών και απορροφούμε πηγές ενέργειας του πλανήτη, αυτό σημαίνει ότι δεν είμαστε βιώσιμοι. Ποια υφάσματα είναι που απορροφούν τη μεγαλύτερη ενέργεια? Το τζιν, είχα διαβάσει κάπου, ισχύει? Το τζιν. Χρειάζεται 7.000 λίτρα νερού περίπου για να μπορέσει να παραχθεί ένα τζιν. Απίστευτο είναι. Η νέα γενιά δεν φοράει πλέον τζιν.
φοράνε φόρμες τα περισσότερα παιδιά. Εντάξει, μέχρι την τρίτη γυμνασίου φόρμες φοράνε. Αυτά είναι τα κατάλοιπα της πανδημίας, το μετα-COVID, γιατί είχε επικρατήσει ένα τρέντ το comfy και το comfortable, δηλαδή να κυκλοφορούμε όλοι με τύπου μπιζάμες. Το βλέπω και το παιδί μου. Να μην αισθανόμαστε ενοχές αν θέλουμε να αγοράσουμε ένα τζιν, να φορέσουμε ένα τζιν, αλλά να μην το αλλάζουμε σαν τα πουκάμισα, με την έννοια ότι χρειάζεται όλη αυτή η ποσότητα νερού για να γίνει το ύφασμα. Καταρχήν, εμείς οι ίδιοι σαν καταναλωτές. Να κάνουμε σωστή χρήση. Πρέπει να είμαστε πιο συνειδητοποιημένοι. Τα χρειαζόμαστε όλα αυτά που έχουμε. Οι ντουλάπες είναι τίγκα όλες. Τα χρειαζόμαστε όλα αυτά. Επιπλέον, μπορούμε, να το πούμε έτσι απλά, μπορούμε να κάνουμε μεταποίηση στα ρούχα μας. Κάθε χρόνο δηλαδή κάτι να αλλάξουμε, ένα ύφασμα, κάτι να. Ωραία, επομένως λοιπόν είχατε το ολοκληρωμένο brand. Και να γυρίσουμε λοιπόν πίσω. Είχατε το ολοκληρωμένο. Άρα λοιπόν φτιάξαμε μια εικονική επιχείρηση, η οποία ονομαζόταν Positive Horizon. Δηλαδή υπάρχει ένας θετικός ορίζοντας. Και μέσα από αυτή την επιχείρηση όλα τα προϊόντα είναι στοχευμένα στη βιώσιμη μόδα και οποιαδήποτε γυναίκα θα ήθελε να δραστηριοποιηθεί σε αυτό το αντικείμενο είχε ήδη δημιουργήσει το business model canvas της επιχείρησης. Δηλαδή με το καλό, όταν έβγαινε από την φυλακή, όταν ολοκλήρωνε την ποινή της, θα μπορούσε να βάλει τη δική της ιδέα πάνω σε αυτό το business plan. Γι' αυτό τις εκπαιδεύσαμε για να καταρχήν να αποκτήσουν μια νέα επιχειρηματική αντίληψη πάνω στο αντικείμενο της νόμιμης επιχειρηματικότητας. Αλλά από την άλλη, το business model canvas, δηλαδή το επιχειρηματικό μοντέλο αυτό, είναι στη διάθεσή τους να το χρησιμοποιήσουν όποτε θέλουν για να μπορέσουν να ξεκινήσουν μια βιώσιμη επιχείρηση. Πολύ ωραία ακούγεται. Ο διαγωνισμός πώς προέκυψε? Εγώ εκεί κόλλησα στο διαγωνισμό. Γιατί δεν το περίμενα. Λοιπόν, για μας είναι μια θετική επιβράβευση όλο αυτό. Δηλαδή, το γεγονός ότι υπήρχε αποδοχή από τις συμμετέχουσες, ότι και εγώ πήρα ψυχική ικανοποίηση από το γεγονός ότι έδωσα γνώση και πήρα και πράγματα μέσα από όλες αυτές τις συζητήσεις. Αυτό μου έδωσε λοιπόν την ιδέα να υποβάλω αυτή την πρόταση. Ήταν πιλωτική, ήταν μια θελοντική δράση που κάναμε. Εμείς δεν πληρωνόμαστε για αυτή τη δουλειά. Εγώ έμπαινα μέσα μόνη μου ίδια, μια φορά την εβδομάδα. Ναι, αυτό το είχαμε πει, αλλά στο τονίζω. Μου έδωσε λοιπόν την ιδέα, κάποια στιγμή το σκεφτόμουν και έλεγα ότι αυτό ίσως να μπορέσει να αποτελέσει και παράδειγμα για κάποιους άλλους επιχειρηματίες στο αντικείμενο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Γιατί στα πλαίσια αυτά εντάσσεται ένα τέτοιο είδους πρόγραμμα. Μια θελοντική δράση από μια επιχείρηση εντάσσεται στο πρόγραμμα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Όπως το λέμε, CSR. Άρα λοιπόν υπέβαλα την πρόταση στον Εθνικό Διαγωνισμό Bravo Sustainability Awards. Είμαστε για την κατηγορία Bravo Society, δηλαδή το θετικό impact που μπορούμε να έχουμε στην κοινωνία, ώστε αν αυτή η προσπάθεια στεφτεί με επιτυχία να γίνει υπόδειγμα και για άλλες επιχειρήσεις. Και είναι και μια ηθική επιβράβευση για την συγκεκριμένη ομάδα του κοινού που ψάχνει εναγωνίως να αρπάξει μια ευκαιρία, να κρατηθεί από αυτή την ευκαιρία και να δημιουργήσει, να δουλέψει, να εργαστεί. Κοιτάξτε, η δεύτερη ευκαιρία είναι σημαντική για όλους μας. Υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία για το πιο απλό. Και τέταρτη και πέμπτη. Εσείς όμως, κυρία Βιτινίδου, αυτό το πιστεύετε και γι' αυτό διαλέξατε αυτόν τον τρόπο στην ουσία εταιρικής κοινωνικής σας ευθύνης μέσα στις φυλακές Κορυδαλού. Δεν το τολμούν όλοι. Αυτό που κάνατε. Και το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, ότι το έχω δηλώσει δημόσια πως οποιαδήποτε γυναίκα αποφυλακιστεί μπορεί να έρθει να με βρει στην επιχείρησή μου και θα της δώσω εργασία. Αρκεί να μπορείτε, λέτε, να κάνετε κανονικά την πρόσληψη. Δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Άρα, οι γυναίκες αυτές, αφού έχουν αποκτήσει τα εργαλεία από το πρόγραμμα, το να πάρετε και την υποψηφιότητα τώρα που το ευχόμαστε, δηλαδή το βραβείο στο διαγωνισμό. Το ευχόμαστε κι εμείς, λίγη υπομονή. Στις 12 Δεκεμβρίου θα γίνει η εκδήλωση. Μακάρι, σας λέω, να στεφτεί με επιτυχία, γιατί είναι μια ηθική επιβράβευση για εμένα προσωπικά. Βέβαια, τώρα, τι γίνεται όταν η μόδα μπλέκεται με τις έμφυλες διακρίσεις ή το αντίθετο, η μόδα ξεκαθαρίζει το ζήτημα των έμφυλων διακρίσεων? Ή το αφήνει λίγο πιο ασαφή. Μάλλον αναφέρεστε στο παγκόσμιο τρέντ της μόδας, το οποίο είναι το genderless ή το neutral, όπως gender neutral. Το ουδέτερο, έτσι, η ουδέτερη μόδα. Υπάρχει αυτή η τάση. Αυτό που στη δικιά μας παλιά εποχή... Μας ξαφνιάζει η μόδα συνέχεια. Αυτό που στη δικιά μας παλιά εποχή λέγαμε unisex, έτσι, τώρα έγινε... Δώστε μας ένα πρώτο σχόλιο, γιατί θα αναλύσουμε σε λίγο και την έρευνα της ActionAid. Καταρχήν να σας πω και εγώ μια τελευταία έρευνα την οποία διάβαζα από τη Statista, είναι στατιστική εταιρεία, παγκόσμιος οργανισμός. Το 2020 ανέφερε ότι το 85% του Generation Z, δηλαδή άτομα ηλικίας κάτω των 26, επιλέγουν πλέον τα ρούχα τους όταν
βλέπουν ότι είναι στο αντικείμενο, μάλλον στο χώρο του unisex, δηλαδή μπορεί να φορεθεί και από άντρες και από γυναίκες. Ναι. Ενώ το 75% των millennials, δηλαδή είναι ηλικίες 26-40, αναφέρουν ναι, γιατί το generational marketing αφορά όλες τις επιχειρήσεις. Για τους τηλεθεατές σας να πούμε ότι generational marketing σημαίνει είναι το αντικείμενο της μελέτης τη συμπεριφορά του καταναλωτή σύμφωνα με τις γενναίες. Δηλαδή, ωραία, θα τα αναλύσουμε λοιπόν σε λίγο πώς επηρεάζουν οι γενιές τις επιλογές μας στη μόδα. Καλωσορίζουμε την κυρία Ολυμπία Δάτση. Είναι υπεύθυνη του Κέντρου Νέων της ActionAid. Και θα συζητήσουμε, κυρία Δάτση, για την έρευνα αυτή που ανακοινώσατε, την παρουσιάσατε και έγινε χαμός. Γιατί στην Ελλάδα περίπου το 50% έχει προκατάληψη για τις γυναίκες και για τη γενιά για τη Z γενιά που ανέφερε και η κυρία Βιτινίδου, εκεί υπάρχουν τα ενδιαφέροντα στοιχεία. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Δυστυχώς δεν σας ακούω. Δεν ξέρω αν εσείς με ακούτε. Εμείς σας ακούμε. Μέχρι να αποκαταστήσουμε λοιπόν την επικοινωνία, ας συνεχίσουμε με την κυρία Βιτινίδου. Το ζήτημα, ξέρετε ποιο είναι, ότι οι γενιές εξελίσσονται, προοδεύουν, αλλά υπάρχει ένας κοινός τόπος σε όλη την ιστορία της ανθρωπότητας. Ότι σε όλη αυτή την μακραίωνη πορεία, το ζητούμενο είναι πώς θα νιώθει βολικά και άνετα αυτός που θα φοράει τα ρούχα του. Και πώς θα τον εκφράζουν κιόλας, πέρα από την άνεση. Και η έκφραση, εγώ θα έλεγα. Ναι, και με δημιουργικό και εκφραστικό τρόπο συνάμα. Δηλαδή, άνεση. Άνεση, αλλά και αισθητική. Λοιπόν, η άνεση πρέπει να είναι το πρώτο κριτήριο με το οποίο επιλέγουμε ένα ρούχο. Αλλά δεν είναι μόνο η άνεση. Πολλές φορές, για να είμαστε και πιο είναι στα hot trends που βγαίνουν παγκοσμίως και έρχονται από τα μεγάλα κέντρα μόδας, το Λονδίνο, το Παρίσι, το Μιλάνο. Τα ακολουθούμε αυτά τα trends γιατί θέλουμε κι εμείς να ανήκουμε σε όλη αυτή την ομάδα των ανθρώπων που θεωρούνται ότι είναι η ελίτ στην fashionable. Στο fashionable community. Αν και αυτό για μένα, συγγνώμη θα το πω, είναι περισσότερο για το Θεαθήνα. Εντάξει, ναι. Όμως, αυτός ο κόσμος που επιλέγει όλα αυτά τα ωραία τα χρώματα, τις τάσεις, τους όγκους, αισθάνεται καλά με τον τρόπο που ντύνεται και θα έπρεπε να αισθάνεται καλά και να μην είναι και απαγορευτικό. Ωραία, επειδή αναφερθήκαμε στις νεότερες γενιές και υπάρχει αυτή η τάση της ουδέτερης μόδας. Όχι μπορούμε, εγώ πιστεύω ότι οφείλουμε να αφήνουμε τα παιδιά να εκφράζονται στον ντύσιμο με όποιο τρόπο θέλουν. Έτσι, όχι μόνο στην εφηβεία, γενικότερα στην νέα γενιά. Κυρίως στην εφηβεία εκεί ξεκινούν οι γονείς που μπορεί να μας ακούν και να έχουν έτσι μια δυσκολία στο να δεχθούν να δίνεται ουδέτερα το αγόρι τους ή το κορίτσι τους. Τι θα τους συμβουλεύατε, γιατί έχετε και επαφή με νέα παιδιά. Λοιπόν, καταρχήν δεν πρέπει να καταπιέζεται κανένας. Ειδικότερα όταν μιλάμε για παιδιά και βρίσκονται στην εφηβεία. Θα πρέπει να τους αφήσουμε ελεύθερα να εκφραστούν και να βρουν τον τόπο τους και το χώρο τους και την ομάδα στην οποία ανήκουν. Θα έπρεπε να αγκαλιάζουμε τον diversity, τη διαφορετικότητα και να έχουμε υπόψη μας και τη συμπερίληψη. Εγώ, κυρία Δάτση, διαφωνώ με τον χαρακτηρισμό ουδέτερο ντύσιμο. Και θα σας πω γιατί. Κυρία Βιτινίδου, την κυρία Δάτση. Ναι, την έχουμε ήδη για να μας ακούει. Διαφωνώ κάθετα. Τι εννοώ. Δεν χρειάζεται καν να χρησιμοποιούμε έναν τέτοιον όρο. Μπορεί ο καθένας ελεύθερα να βάζει ό,τι θέλει, να φοράει ό,τι θέλει. Γιατί πρέπει να βάλουμε μία ακόμη ταμπέλα σε αυτή την τάση. Ακούστηκε σας. Πολύ προοδευτικό, ενδεχομένως, δεν ξέρω, πολύ ισοπεδωτικό, αλλά πιστεύω ότι ο καθένας μας μπορεί να φοράει ό,τι θέλει, να επιλέγει οτιδήποτε για την εμφάνισή του και δεν χρειάζεται αυτό να το χαρακτηρίζουμε ουδέτερο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Βεβαίως. Είναι ανθρώπινο αυτό που λέτε και έτσι θα πρέπει να γίνονται και με αυτόν τον τρόπο να σκέφτονται έτσι, να σκεφτόμαστε όλες μας και όλοι μας. Να πούμε ότι είναι μια προκατάληψη ο τρόπος με τον οποίο βλέπουμε τους άλλους, γιατί έχουμε κάποιες παγιωμένες απόψεις και στάσεις που επιδρούν στις σκέψεις μας με τρόπο υποσυνείδητο και αυτόματο, χωρίς όμως να τις ελέγχουμε. Οπότε για το λόγο αυτό είμαστε συνεχόμενα κριτές πολλών και διαφορετικών πραγμάτων. Τώρα όμως πώς εξηγείτε με βάση την έρευνά σας, για να προλάβουμε λίγο να παρουσιάσουμε και την έρευνα. Τα παιδιά θέλουν να εκφράζονται ελεύθερα οι νέοι. Πάνω σε αυτό που σχολίασε και ανέφερε και ο Χάρης. Από την άλλη, πώς έχουν τόσες προκαταλήψεις. Δηλαδή, είναι δυνατόν η γενιά Z 17 με 26 να έχει έμφυλες προκαταλήψεις περισσότερες από τους boomers, τη γενιά δηλαδή των 50 και κάτι. Αυτό πώς προκύπτει, τη γενιά των γονιών. Τι εννοούμε όταν λέμε έμφυλες προκαταλήψεις. Ναι. Και πώς αποτυπώνονται. Να πούμε ότι με αφορμή την Διεθνή ημέρα για την εξάλληψη της βίας κατά των γυναικών
Η ActionAid έκανε μία έρευνα, της οποίας ήταν χορηγία από την QED, Εταιρεία Έρευνας και Αγοράς. Διεξήχθη online με ερωτηματολόγιο τον Ιούνιο του 2023 σε δείγμα 1.021 ενηλίκων. Και αυτό που έβγαλε είναι ότι πραγματικά ένα από τα ευρήματα, το χάσμα των γενναιών και των ηλικιών, σημειώνει ότι τα άτομα ηλικίας 17 με 26 ετών, αυτοί που λέμε η Gen Z, η γενιά των Gen Z, έχουν περισσότερες έμφυλες προκαταλήψεις από τα άτομα των άνω των 59 ετών, που είναι οι boomers. Στην καρτέλα που δείχνεται στην κάρτα βλέπουμε επίσης ότι οι Έλληνες βάζουν στην 5η θέση την ισότητα των φύλων, όσο στην 5η θέση από κάτω. Άρα εδώ βλέπουμε που κατατάσσονται σε σημαντικότητα τα έμφυλα ζητήματα στην Ελλάδα. Ακριβώς. 5η θέση από τη βάση προς την κορυφή δηλαδή, ναι. 13ο τέλος πάντων στην κατάταξη. Αρκετά κάτω είναι. Πρώτο δηλαδή είναι η καλή υγεία, το καθαρό νερό και η αποχέτευση, η πείνα, η φτώχεια, η εκπαίδευση, εργασία κτλ. Και είναι πολύ κάτω δηλαδή, κάτω και από τις ανισότητες. Ακριβώς. Και αυτό είναι ένα δείγμα για το πώς σκεφτόμαστε. Άρα έχουμε δρόμο μπροστά μας, έχουμε προκαταλήψεις. Γιατί συμβαίνει όμως αυτό? Εγώ πραγματικά εκπλήσωμαι με τα ευρήματα αυτής της συγκεκριμένης έρευνας και εκπλήσωμαι γιατί θεωρούσα ότι τουλάχιστον στον δυτικό κόσμο, με πολλά εισαγωγικά βέβαια δυτικό κόσμο, στον αναπτυγμένο κόσμο, οι προκαταλήψεις και τα στερεότυπα, όσο περνούν τα χρόνια, εξαλείφονται. Το βλέπουμε και στα παιδιά μας, στον τρόπο που επιλέγουν να ντυθούν, να ακούσουν μουσική, να συνευρεθούν με φίλους και κοινωνικό περίγυρο. Δυστυχώς, όσο εξελισσόμαστε, τόσο πιο συντηρητικές απόψεις αποκτούμε και ιδιαίτερα είναι έντονες οι έμφυλες προκαταλήψεις. Και αυτό, πώς εξελίσσεται η κοινωνία, εννοείται έτσι το εξηγείτε εσείς. Θέλω λίγο να το πείτε πρακτικά, να το καταλάβουμε. Ακριβώς. Δηλαδή η κοινωνία εξελίσσεται, σπουδάζουμε, ανοίγουν τα μάτια μας, ψηφιακός κόσμος, τεχνητή νοημοσύνη. Όσο ανοίγουν τα μάτια μας, κλείνουν τα αυτιά μας. Δηλαδή... Κυρία Βιτινίδου, εσείς τι λέτε που έχετε και σε επαφή με νέο κόσμο? Καταρχήν δεν γνώριζα αυτά τα αποτελέσματα της έρευνας και εμένα με εντυπωσιάζουν. Νομίζω ότι πρέπει να εξηγηθούν και σε μια βάση που να έχει να κάνει και με την κοινωνία αλλά και με την ψυχολογία των εφήβων. Ανθρωποκοινωνιολογικά εννοείται. Πρέπει να αναζητηθεί για ποιο λόγο υπάρχουν αυτά τα ευρήματα της έρευνας. Όχι απλά να τα αποδεχτούμε. Γιατί δεν νομίζω ότι είναι καλό να τα αποδεχτούμε. Όχι, βέβαια. Και να εξελιχθούμε έτσι. Κάτι δεν κάνουμε καλά όλοι μαζί. Αλλά το θέμα είναι τι δεν κάνουμε καλά και υφίστανται αυτά τα ευρήματα. Εσείς κάνετε κάποια θεωρητική εικασία αυτή τη στιγμή, κυρία Δάτση? Γιατί είναι περί εικασίας πρόκειται. Θέλει επιστημονική μελέτη και έρευνα μακροχρόνια. Δεν βγάζουμε τώρα έτσι στο άψης βύσης συμπεράσματα. Η δική μας έρευνα είναι μία από τις πολλές που έχουν γίνει παγκοσμίως και δείχνουν είναι όλα τα ευρήματα πολύ κοντά. Εμείς δουλεύουμε πολύ συστηματικά από το 2000 με εκπαιδευτικά προγράμματα για παιδιά με στόχο την καταπολέμηση των προκαταλήψεων και των στερεοτύπων, προωθώντας τις αξίες του παγκόσμιου ενεργού πολίτη. Έχοντας εμπλέξει πάνω από 10.000 εκπαιδευτικούς και σχολεία. Και να πούμε ότι εδώ στην πόλη της Θεσσαλονίκης δουλεύουμε με έμφαση στην ενεργοποίηση των νέων της ηλικίας 18-30 ετών, σχεδιάζοντας και υλοποιώντας προγράμματα τα οποία μπορούν να καταστήσουν δυνατή αυτή την αλλαγή των προκαταλήψεων και για τη θέση των κοριτσιών και των γυναικών, καθώς και να ενδυναμώσουν όλους τους νέους και τις νέες και τη συμμετοχή τους στα κοινά. Γιατί η έμφυλη προκατάληψη ξεκινάει από το σπίτι, βγαίνει έξω από αυτό στο σχολείο, στην κοινωνική ζωή του ατόμου και φτάνει μέχρι και τη συμμετοχή στην πολιτική. Μάλιστα, και στα λοιπόν, θα τα κοινά. ξαναπούμε για να μιλήσουμε και για αυτά τα προγράμματα που είναι σημαντικά, γιατί η δράση της ActionAid έχει να κάνει και με την εξάλληψη της βίας βέβαια κατά των γυναικών. Όλα αυτά θα τα ξαναθυμηθούμε την 25η Νοεμβρίου, που είναι και η Διεθνής ημέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Κρατάμε τις πρώτες εντυπώσεις, κυρία Δάτση,
Και σε δεύτερη φάση θα συζητήσουμε λίγο τι μπορεί να αλλάξει και πώς βοηθούν και τα εκπαιδευτικά προγράμματα. Κύριε στην επόμενη μελέτη Παύλα έρευνα θέλουμε καλύτερα αποτελέσματα, πιο ενθαρρυντικά και πιο αισιόδοξα. Να πω σε αντιπαράθεση με τη μελέτη ότι να είστε καλά, καλή επιτυχία. Στην αμερικάνικη αγορά έχει παρατηρηθεί αύξηση περίπου 500% στην αγορά των unisex ενδυμάτων. Ενώ στην Ευρώπη 500% στην αμερικάνικη αγορά και 385% αύξηση στην αγορά των unisex ενδυμάτων στην Ευρώπη. Άρα φτάνουμε κοντά δηλαδή, αυτό θέλω να πω. Έχουμε ρεπορτάζ για όλα αυτά, να το παρακολουθήσουμε το ρεπορτάζ, να πάρουμε και είμαι λίγο ανορθόδοξος στον τρόπο με τον οποίο σκέφτομαι κάποια πράγματα. Μπορεί να ακούστε και προοδευτικό αυτό που είπα, ότι ναι, οι άνθρωποι πρέπει να είναι ελεύθεροι να επιλέγουν ό,τι θέλουν και ό,τι τους εκφράζει. Δεν το συζητώ. Δεν μας πέφτει λόγος γι' αυτό. Δεν μας πέφτει, αλλά σχολιάζουμε λίγο πολύ όμως. Από την άλλη όμως, δεν θα ήθελα εγώ με τις καταβολές και τις προσλαμβάνουσες που έχω, από τη δική μου τη γενιά, δεν θα ήθελα να ισοπεδωθεί και εντελώς Δηλαδή, πρέπει να υπάρχει και μια διαφορετικότητα. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ και το σχολιάζουμε, έτσι, γιατί έχουμε κάνει και ρεπορτάζ. Σε επίπεδο προκατάληψης και σε επίπεδο διαχωρισμού. Σε επίπεδο καθαρά αισθητικό, έτσι, για να δημιουργείτε. Για να μπορείτε κι εσείς άντρες να φοράτε τα ωραία κοστούμια που φοράτε αυτή τη στιγμή. Έχουμε ρεπορτάζ, ας το δούμε τι λένε οι άνθρωποι. Και εσείς τα ωραία μπλουζάκια αυτά. Της ελληνικής μάλλον βιοτεχνίας του χώρου της παραγωγής. Αδιάλειπτα κάνουμε παραγωγή από το 1962 που είχε ξεκινήσει ο πατέρας μου. Κλείνουμε πάνω από 60 χρόνια. Παραγωγή στο ένδυμα και στο παιδικό ρούχο. Είναι αλήθεια ότι σήμερα και τα τελευταία 10-15 χρόνια έχουν φύγει πάρα πολλές βιοτεχνίες. Βέβαια είναι κυρίως ελληνικές βιοτεχνίες που παράγουν στη Βουλγαρία ή στην Αλβανία ή στα Σκόπια και συνεχίζουν να παράγουν. Σήμερα έχουν μείνει πάρα πολύ λίγες. Πιστεύω ότι έχουν κλείσει πάνω από το 80%, ίσως και παραπάνω, των βιοτεχνιών που υπήρχαν πριν 10-15 χρόνια και πάνω από το 90% που υπήρχαν πριν από 20-25 χρόνια. Οι μισές βιοτεχνίες που υπάρχουν σήμερα είναι με εξαγωγικό χαρακτήρα. Και αυτές σήμερα και εμείς αντιμετωπίζουν πολύ δύσκολη αγορά λόγω της ακρίβειας. Δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο, είναι ευρωπαϊκό φαινόμενο. Έχει επηρεάσει πάρα πολύ και τη γερμανική και τη γαλλική αγορά και την αγγλική αγορά. Και για μας είναι αρκετά δύσκολα λόγω της ακρίβειας της αγοράς, που αφήνει λιγότερο διαθέσιμο εισόδημα για τον καταναλωτή ώστε να ξοδέψει σε ρούχα. Οι ξένες αλυσίδες που υπάρχουν στην Ελλάδα εδώ και πάνω από 15-20 χρόνια είναι πλέον το μεγαλύτερο κομμάτι της αγοράς. Σίγουρα έχουν πολύ οικονομικό ρούχο, αλλά ο κόσμος ξέρει και διαλέγει το ποιοτικό, το καλό και ποιοτικό ρούχο. Υπάρχει και στροφή στα ρούχα ελληνικής παραγωγής. Η παιδική και η εφηβική μόδα εμπνέεται πάντα από την αντρική και γυναικεία μόδα. Οι σχεδιαστές των παιδικών ενδυμάτων έχουν ως πρότυπο το αντρικό και το γυναικείο ντύσιμο. Έτσι, με διάφορες μεταποιήσεις σχεδιάζουν το παιδικό ένδυμα. Με αυτήν όμως την ενέργεια που γίνεται, το παιδικό το ρούχο γίνεται πιο casual, πιο σκληρό και γι' αυτό φεύγει από το ρομαντικό το ύφος που είχε κάποτε. Έτσι, το αποτέλεσμα παραμένει casual. Η τάση πάλι είναι το ύφος του casual. Από ποια χώρα δίνεται το σήμα για την μόδα της κάθε χρονιάς? Βασικό ρόλο σε αυτό εδώ πέρα παίζει η Ισπανία και φυσικά και κάποιες χώρες της Βόρειας Ευρώπης. Οι τάσεις της μόδας πάντα βγαίνουν το καλοκαίρι για τον χειμώνα που θα μας έρθει και τον χειμώνα για το καλοκαίρι που θα μας έρθει. Τα χρώματα που θα κυριαρχήσουν τον φετινό χειμώνα είναι το χακί, είναι το βεραμάν, το λιλά, διάφορες αποχρώσεις του μπεζ και επίσης πολλές πινελιές από μαύρο. Πρώτη ύλη, αυτή τη στιγμή η Ελλάδα έχει το βαμβάκι της,
το οποίο βέβαια το μεγαλύτερο κομμάτι του ελληνικού βαμβακιού εξάγεται σε πολλές χώρες και επανεισάγεται σαν τελειωμένο φινιρισμένο ύφασμα. Δεν είναι τόσο ότι θα αυξηθεί το κόστος αυτό, γιατί πηγαίνει σε χώρες χαμηλότερου κόστους από την Ελλάδα, όπως η Τουρκία. Το θέμα είναι ότι όλη αυτή η παραγωγή θα μπορούσε να μείνει στην Ελλάδα. Για λόγους κόστους πήγε σε άλλες χώρες. Υπάρχει περίπτωση να επανέλθει? Πολύ δύσκολα. Αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο πρόβλημα και των ελληνικών βαφείων και φινιριστηρίων είναι το ενεργειακό, που αυτό έχει εκτοξευτεί τα τελευταία 2 χρόνια και συνεχίζει να είναι πάρα πολύ υψηλά. Άλλες χώρες έχουν εντελώς διαφορετικό ενεργειακό κόστος, έχουν επιδοτήσεις, που αυτά δεν υπάρχουν στην Ελλάδα και από εκεί κάπου προκύπτει και η διαφορά του κόστους. Κυρία Βετηνίδου, στο ρεπορτάζ, πέρα από όλα αυτά που συζητήσαμε, ακούσαμε και ότι δεν υπάρχουν και επιδοτήσεις. Γι' αυτό και δυστυχώς πολλές ελληνικές βιοτεχνίες έχουν κλείσει, βέβαια, στη Βόρεια Ελλάδα και στην Κεντρική Μακεδονία. Έχουν κλείσει, αυτό είναι αλήθεια. Έχουν κλείσει για ένα λόγο, γιατί πριν αρκετά χρόνια δόθηκαν κίνητρα να φύγει η πρωτογενής παραγωγή από την Ελλάδα και να πάει στη Βουλγαρία. Αυτή μεγάλη πληγή. Με χρηματοδότηση των ελληνικών επιχειρήσεων για να πάνε στη Βουλγαρία. Οικονομική αφέμαξη. Αυτό δεν ήταν οικονομική ενίσχυση, ήταν μια ολόκληρη στρατηγική και διαλύθηκε ο κλάδος της παραγωγής. Αυτό τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο να αναβιώσει. Όμως δεν σημαίνει ότι εμείς που εκπροσωπούμε τους Έλληνες παραγωγούς και περισσότερο εμείς που εκπροσωπούμε και την νεοφυή επιχειρηματικότητα, γιατί έχουμε και την πρώτη θερμοκοιτίδα μόδας στην Ελλάδα, δηλαδή αναπτύσσουμε νέους δημιουργούς, δεν σημαίνει ότι εμείς θα τα παρατήσουμε. Εμάς το έργο μας είναι να φροντίζουμε να δίνονται χρηματοδοτικά εργαλεία, ειδικότερα στους νέους επιχειρηματίες, για να μπορέσουν να αναπτύξουν και την τοπική οικονομία. Και είστε εδώ για το εργαστήριο, να κλείσουμε με αυτό. Να κλείσουμε και με αυτό. Πάλι γι' αυτό βρισκόμαστε, για την ανάπτυξη της νεοφυούς επιχειρηματικότητας, με έμφαση στη βιώσιμη μόδα. Αύριο λοιπόν, Παρασκευή, στις 12 η ώρα το μεσημέρι, θα ξεκινήσει ένα workshop, το οποίο είναι συνδιοργάνωση της σχολής μας Athens Fashion Club και του ΚΕΠΑ, Κέντρο Επιχειρηματικότητας και Πολιτιστικής Ανάπτυξης. Θα πραγματοποιηθεί στο Hellenic Design Center, εδώ στη Θεσσαλονίκη, Χαλκιδικής 63, όπου εκεί θα εκπαιδεύσουμε και εγώ ίδια, αλλά και ο κύριος Δημητρακόπουλος, είναι κλωστοϊφαντουργός μηχανικός, είναι ο διευθυντής της σχολής μας, και θα εκπαιδεύσουμε πάνω στις στρατηγικές για την βιώσιμη μόδα. Ωραία, και εγώ θα πω κάτι, δεν μπορώ τώρα, θα την πλησιάσω. Λοιπόν, ωραία, πλησίασέ τη και κλείνουμε. Βασικά, γιατί είναι για τσίπημα η κυρία Βετηνίδου. Η μόδα, για να είναι αξιοθαύμαστη, πρέπει να είναι αξιαγάπητη σαν και εσάς. Αλλιώς δεν είναι πετυχημένη, να το ξέρετε. Τι ωραίο σχόλιο. Χάρηκα πάρα πολύ που το Και εγώ σας ευχαριστώ. Και σας περιμένουμε όλους αύριο στο workshop, 12 η ώρα. Είναι δωρεάν η συμμετοχή, να το πούμε. Βγάζετε μια απίστευτα θετική άβρα, πραγματικά θετική άβρα. Γεμίσατε ενέργεια το στούντιο. Μήπως έχει να κάνει με τους συνομιλητές μου? Έχει να κάνει με την αγάπη μας. Σαν τουλίπα είστε όμορφη τουλίπα όμως. Γιατί υπάρχουν και οι άσχημες τουλίπες. Χάρη και με τους μαθητές της, έτσι. Είναι κοντά σε νέους ανθρώπους. Δηλαδή αυτή τη σπίθα που έχει και την όρεξη. Ναι, παίρνω πολλά από τα παιδιά. Τώρα καταλαβαίνω τι επιτυχία έκανε στο πρόγραμμα των στις φυλακές του Κορυδαλού, βέβαια.